ξεκινήσουν οι εισηγήσεις των εκλεκτών πανεπιστημιακών δασκάλων μας, θα ήθελα 1 λεπτό από το χρόνο σας προκειμένου να σας μεταφέρω ορισμένα λόγια του Αγίου Νεκταρίου, Επισκόπου Πενταπόλεως, ο οποίος την χάνει και προστάτης των εκκλησιαστικών σχολείων. Σε ένα έργο του εκδομένο το 1896, ο Άγιος Νεκτάριος στην εισαγωγή, η οποία είναι 20 σελίδες, είχε γράψει τα εξής: «Η ελληνική φιλοσοφία δίδαξε την πρόνοια του Θεού προς την ανθρωπότητα και έγινε με τις υγιείς θεωρίες παιδαγωγός της ανθρωπότητας προς τον Χριστό. Γεννήθηκε υπέρ του χριστιανισμού και συνταυτίστηκε με αυτόν για να εργαστεί για τη σωτηρία της ανθρωπότητας. Αλλά αν η φιλοσοφία γίνεται παιδαγωγός της Χριστόν, έπεται ότι ο Έλληνας πλαστής φιλόσοφος πλάστηκε χριστιανός, πλάστηκε για να γνωρίσει την αλήθεια και να τη διαδώσει στα έθνη. Ναι, ο Έλληνας γεννήθηκε από τη Θεία Πρόνοια διδάσκαλος της ανθρωπότητας. Και αυτό το έργο κληρώθηκε για αυτόν. Αυτή είναι η αποστολή του, μαρτυρία είναι η εθνική του ιστορία, η φιλοσοφία του, οι κλίσεις του, οι ευγενείς του διαθέσεις, η παγκόσμια ιστορία, η μακροβιότητά του, από την οποία μπορούμε αδίστακτα να συμπεράνουμε την αιωνιότητά του, για το αιώνιο έργο του χριστιανισμού, με τον οποίο συνδέθηκε ο ελληνισμός». Ο πρωτοπρεσβύτερος πατήρ Γεώργιος Μονταλινός γεννήθηκε στην Κέρκυρα. Από το 1984 καθηγητής στη Θεολογική Σχολή του Πανεπιστημίου των Αθηνών, δίδαξε ιστορία του πνευματικού βίου κατά τη μεταβυζαντινή περίοδο, ιστορία και θεολογία της λατρείας και βυζαντινή ιστορία. Διετέλεσε κοσμήτωρ της Θεολογικής Σχολής από το 2004 έως και το 2007. Οπότε και αφιπηρέτησε διατελών πλέον ως ομότιμος καθηγητής. Όλη αυτή την χρονική περίοδο άσκησε την ποιμαντική του στον Πανεπιστημιακό Ναό του Αγίου Αντίπα, στο χώρο του τμήματος οδοντιατρικής στο Γουδί. Θα παρακαλούσα τον πρωτοπρεσβύτερο πατέρα Γεώργιο να έλθει στο βήμα και να μας αναπτύξει το θέμα του, το οποίο είναι η συνάντηση της Ορθοδοξίας, Ελληνισμού και το αποτέλεσμά της. Πανοσιολογιότατε Άγιε Πρωτοσύγγελε, σεβαστοί πατέρες, κύριε Κοσμήτωρ, κυρία Διευθύντρια και αγαπητοί συνάδελφοι καθηγητές και καθηγήτριες, αγαπητοί μαθητές, κυρίες και κύριοι. Πρώτον θέλω να συγχαρώ για την έμπνευση αυτής της ημερίδος και δεύτερον να ευχαριστήσω για την τιμητική πρόσκληση να είμαι μαζί σας απόψε. Στους πρώτους αιώνες του χριστιανικού μας βίου εγκαινιάστηκε μια νέα πορεία για τον ελληνισμό και την ελληνικότητα με τη συνάντησή τους με τον χριστιανισμό, όπως κηρύχθηκε από τον Απόστολο Παύλο. Η ζήτηση του Χριστού από Έλληνες στα Ιεροσόλυμα, Ιωάννου κεφάλαιο 12, θέλομεν τον Ιησούν ειδήν, είχε στην συνάντηση αυτή προημιακό χαρακτήρα. Αυτή είναι η ζήτηση της αλήθειας του ελληνισμού. Έλληνες σοφίαν ζητούσι, αλλά η σοφία ταυτίζεται με το πρόσωπο του Ιησού Χριστού και ευχαριστώ την κυρία Διευθύντρια που το υπεγράμμισε ιδιαίτερα. Η πρώτη καρπή της ευρέσεως του Χριστού ως αυτοαλήθειας, ας θυμηθούμε αυτό που λέμε τα Χριστούγεννα που ψάλουμε, εύρωμεν την αλήθειαν. Ελληνικός λόγος είναι αυτός και συγχρόνως ομολογία. Η πρώτη λοιπόν καρπή είναι η ένωση του ελληνισμού με τον χριστιανισμό. Όταν μιλούμε βέβαια για ένωση δεν πρέπει να νομίζουμε ότι πρόκειται για δύο ισότιμα και αυτοτελή μεγέθη, τα οποία διατηρούν την αυτοτέλειά τους και μετά, μιλώ κυρίως για τον ελληνισμό, αλλά έχουμε μία ένωση που λαμβάνει χώρα μέσα στην ιστορία και η οποία θυμίζει, τηρουμένη στις αποστάσεως, θυμίζει την θεανθρώπινη ένωση εις το πρόσωπο του Ιησού Χριστού. Την ένωση δηλαδή θείας και ανθρωπίνης φύσεως. Το θείο στοιχείο είναι η Ορθοδοξία ως προσωπική αλήθεια, ως αυτοαλήθεια. Ο Χριστός είναι η Ορθοδοξία.
η καθαρότητα δηλαδή της πίστεως εκείνης που έχει την δύναμη να οδηγήσει τον άνθρωπο στον προορισμό του, στον αληθινό σκοπό, και αυτός είναι η ένωση με τον Θεό, η θέωση. Από την άλλη πλευρά, η ανθρώπινη φύση εδώ είναι ο ελληνισμός, η ελληνικότητα, ως ζήτηση, όπως είπαμε, της αλήθειας. Ο όρος ζήτηση της αλήθειας ανήκει στον Κλίμεντα τον Αλεξανδρέα, ένα Αθηναίο μάλλον στην καταγωγή, ο οποίος έδρασε στην Αλεξάνδρεια, εκοιμήθη το 235. Δεν είναι Άγιος της Εκκλησίας, συνήθως λέμε ο Άγιος Κλήμης, άλλος ο Κλήμης ο Ρώμης που είναι Άγιος και άλλος ο Κλήμης ο Αλεξανδρεύς. Είναι διευθυντής, εχρημάτισε της μεγάλης θεολογικής σχολής, του πανεπιστημίου δηλαδή του εκκλησιαστικού, θα έλεγα με σύγχρονους όρους, στην Αλεξάνδρεια. Οπότε λοιπόν η Θεία Φύσης είναι ο Χριστός ως ένσαρκη και προσωπική ορθοδοξία, και η ανθρώπινη φύση είναι η ελληνικότητα. Διατηρούν λοιπόν, θα μου επιτραπεί να το πω, αυτή τη σχέση. Ενώνονται αδιαιρέτως μεν, αλλά και ασυγχύτως. Το αδιαιρέτως το υπογραμμίζω, διότι μία από τα μεγαλύτερα εγκλήματα που σχεδιάζονται στις τελευταίες δεκαετίες, στο 20ο αιώνα θα έλεγα μετά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, ανοσιούργημα κυριολεκτικά, αλλά συγχρόνως και ματαιοπονία, είναι η αποσύνδεση των δύο αυτών μεγεθών, του ελληνισμού από την Ορθοδοξία. Αλλά θα πήγαινε πολύ μακρά αν έδινα βαρύτητα μεγαλύτερη σε αυτό το οποίο είπα. Ο ελληνισμός, χειραγωγούμενος από την αγάπη του τριαδικού Θεού μας, διέθετε εσωτερικές και υπαρκτικές προϋποθέσεις που τον οδήγησαν στην συνάντηση και αποδοχή του Ευαγγελίου του Ιησού Χριστού. Κάποια από τα στοιχεία της ελληνικότητος που είναι οι προϋποθέσεις αυτής της ενώσεως ανεφέρθησαν προηγουμένως από την κυρία Διευθύντρια και δεν θα επιμείνω περισσότερο, και τη συγχαίρω ιδιαιτέρως για τη βαθύτητα του στοχασμού της, που σημαίνει συγχρόνως και εμπειρία. Πράγματι ένα από τα στοιχεία της ελληνικότητος, θεοκεντρικά οπωσδήποτε, είναι η θεονομία. Είναι όχι απλώς η θρησκευτικότητα, αλλά η θεοκεντρικότητα. Αθεία, όπως τη γνωρίζουμε εμείς στην Ευρώπη κατά τους τελευταίους αιώνες, δεν υπήρξε ποτέ στην αρχαία Ελλάδα. Η θεοκεντρικότητα λοιπόν μαζί με τον ανθρωπισμό, που είναι καταξίωση του ανθρώπου, ολοκλήρου του ανθρώπου, ως προσώπου αλλά και ως κοινωνίας. Αυτό φαίνεται ιδιαίτερα, το λέω για τους μαθητές εδώ, φαίνεται κυρίως στους Δελφούς. Το κέντρο του ελληνισμού η Δελφή, μέσα στο πλαίσιο της τότε εποχής, που δεν χάνει όμως ποτέ τη σημασία του, το κέντρο αυτό, ο ομφαλός της γης. Πώς είναι δομημένη η Δελφή? Αρχίζουμε από τα ιερά, αρχόμεθα από τα ιερά, αναζητούμε το Θεό. Μετά πηγαίνουμε στο σχολείο της ψυχής, που είναι το θέατρο. Και στο τρίτο διάζωμα είναι το σχολείο του σώματος, είναι το γυμναστήριο. Η ενότητα του ανθρώπου και των ανθρωπίνων είχαν καλλιεργηθεί ήδη στην αρχαία Ελλάδα μέσα από την όθηση που έδινε σε αυτή τη ζήτηση η χάρις του Θεού. Ο ανθρωπισμός επίσης δείχνει και την καταξίωση του ανθρώπου. Ο αρχαίος Έλλην όταν ήθελε να εκθιάσει έναν άνθρωπο έλεγε ότι είναι ένθους. Ένθους σημαίνει ένθεος. Έχει μέσα του Θεό. Ενθουσιασμός. Από εκεί βγαίνει. Γι' αυτό και εμείς μέχρι σήμερα, για να δηλώσουμε την αξία ενός ανθρώπου ή την απαξία αρνητικά, λέμε ότι ο άνθρωπος δεν έχει Θεό μέσα του. Δεν έχει το Θεό του. Αυτή είναι μια συνέχεια συνειδήσεως που γίνεται συγχρόνως και συνέχεια εκφράσεως. Έπειτα η συνεχή ζήτηση της αλήθειας σε όλους τους χώρους του επιστητού, το είπαμε επανειλημμένως. Η συνείδηση των ορίων του λόγου και η υπέρβαση κάθε υπερεκτίμηση των ανθρωπίνων δυνατοτήτων. Αυτό στην τραγωδία ονομάζεται ύβρις, όταν ο άνθρωπος θέλει να ξεπεράσει, να υπερβεί κάποια όρια τα οποία έχει. Η κοινωνική μετά αντίληψη της αληθείας, το μοίρασμα των αγαθών. Εδώ εδράζεται όλη η κοινωνικότητα του αρχαίου ελληνισμού, τα κοινά των Ελλήνων, τα των Ελλήνων κοινά, όπως λέγει ο Μέγας Βασίλειος στα ασκητικά του, που είναι η βάση του κοινοβίου, το οποίο οργάνωσε ο Μέγας Βασίλειος, δηλαδή του κοινοτικού και κοινοβιακού συγχρόνως τρόπου υπάρξεως. Τα κοινά λοιπόν,
Ο Ηράκλειτος έλεγε «Καθότι αν κοινωνήσομεν αληθεύομεν, καθότι δε αν ιδιάσομεν ψευδόμεθα». Να, εξορισμού κάθε έννοια κεφαλαιοκρατίας, είτε καπιταλιστικής είτε μαρξιστικής, διότι η δίψα της ύλης είναι και στη μια πλευρά και στην άλλη, και τα δύο γεννήματα της δύσεως είναι, του δυτικού θηρίου. Οπότε λοιπόν κάθε έννοια κεφαλαιοκρατίας ή αυτοεγκλωβισμού του ανθρώπου ή στα αγαθά και στη δίψα των αγαθών, εξορισμού ούτε στον ελληνισμό ανήκει, ούτε στην Ορθοδοξία ανήκει. Η κατάφαση της εταιρότητας, η αποδοχή του άλλου. Εδώ θα τονίσω την έννοια της ξενίας, της φιλοξενίας. Οι αρχαίοι Έλληνες είχαμε ξένιον δία. Στην Εκκλησία έχουμε ξενοτρόφους και ξενοδόχους Αγίους. Και μιλούμε μετά ακόμη και στην παραβολή της κρίσεως, την διήγηση κατ' εμέ που θα ακούσουμε την προσεχή Κυριακή, λέει «Ξένος ήμην και ου συνηγάγεται με». Είναι δηλαδή τεκμήριον κρίσεως του ανθρώπου η στάση απέναντι στον οποιοδήποτε ξένο συνάνθρωπο. Αυτές και κυρίως η αποδοχή του άλλου μέσα σε μια οικουμενικότητα πνεύματος αυτά είναι τα κύρια στοιχεία του ελληνισμού, τα οποία έγιναν δεκτά μέσα στην Ορθοδοξία, διότι η ζήτηση σε αυτά τα στοιχεία είναι η ίδια και στη μία πλευρά και στην άλλη. Αυτή η οικουμενικότητα, η πανανθρωπότητα που υπερβαίνει το ιδανικό των Στοικών, αρχίζει με τον Μέγαν Αλέξανδρο και ολοκληρώνεται σε αυτό που λέμε Βυζαντινή αυτοκρατορία, δηλαδή ή στην αυτοκρατορία της Νέας Ρώμης, το Ρωμαϊκό ή Ρωμιοσύνη. Οι αρετές λοιπόν αυτές έφεραν τον ελληνισμό κοντά στον χριστιανισμό και με την ένωση μαζί του καταξιώθηκαν με την Θεία Χάρη ως Ορθοδοξία. Η Εκκλησία παραλαμβάνει εξάλλου, η Εκκλησία όχι ως ράσο μόνο, η Εκκλησία ως σώμα Χριστού και εν Χριστώ κοινωνία. Εμείς είμαστε από τον Οικουμενικό μας Πατριάρχη μέχρι εμένα τον τελευταίο κληρικό, είμαστε διάκονοι του σώματος. Και στην πολιτική ζωή, όπως χρόνια τώρα το τονίζω, ζητώ συγγνώμη για τις επαναλήψεις, οι συνάδελφοι ξέρουν, όπως και εγώ ξέρω, τι λέμε στην διδασκαλία μας. Πρέπει να ξέρουμε ότι μιλούμε για ενότητα του κόσμου μέσα στο σώμα του Χριστού. Στην εκκλησιαστική ζωή μιλούμε για διακονία και στην πολιτική ζωή από την Πενθέκτη Οικουμενική Σύνοδο και μετά μιλούμε για υπουργεία. Οι υπουργοί είναι οι υπηρέτες του λαού και εμείς είμαστε διάκονοι του ιδίου λαού, του ιδίου σώματος. Η Εκκλησία λοιπόν παραλαμβάνει τον ελληνισμό ως τρόπο σκέψεως, του Θεού δώρο είναι, αποβαίνοντας πνευματικά καθαρά ελληνική εντός εισαγωγικών, μέσα όμως στην καθολικότητα και την παγκοσμιότητά της. Ο αείμνηστος πατήρ Γεώργιος Φλωρόφσκι, κατ' εμέ κριτήν, ο μεγαλύτερος ορθόδοξος θεολόγος του 20ου αιώνα, μετά έρχεται ο Παπαγιάννης ο Ρωμανίδης, ο Φλωρόφσκι έλεγε ότι η Ορθοδοξία για τους Ορθοδόξους λαούς είναι αυτό που λαμβάνουν από τους Έλληνες πατέρες. Η ελληνική θρησκευτικότητα συνέζεψε τον Παρθενώνα με την Αγία Σοφιά, υποστασιώνοντας έτσι την Ρωμιοσύνη ως Ελληνορθοδοξία, η οποία δεν αφορά μόνον εις τους εκκαταγωγής Έλληνες, αλλά σε όλη την Ορθοδοξία. Ο όρος Chiesa Greca, Greek Church, Eglise Grec, που θα αρχίζουν να εμφανίζονται από τον 8ο αιώνα εις τη Δύση, λίγο πρώτου Καρλομάγνου και κυρίως από την εποχή του, σημαίνουν ολόκληρη την Ορθοδοξία. Αυτό είναι το θέμα, να κάνω μια πρόδρομη ανακοίνωση, αγαπητοί συνάδελφοι. Είναι το θέμα το οποίο με τη χάρη του Θεού θα αναπτύξω 30 Μαρτίου, που έχουμε ένα συνέδριο για τον ελληνισμό μέσα στη δουλεία και την συνείδηση την οποία είχε ο ελληνισμός στην Αθήνα. Θα μιλήσω για εθνικά και υπερεθνικά μέσα στην Ελληνορθοδοξία και μάλιστα στα ανώτερα επίπεδα, τα δογματικοσυμβολικά κείμενα με κεφαλή το Οικουμενικό Πατριαρχείο και στα αγιολογικά κείμενα, οπότε έχουμε όλο το φάσμα της ζωής του γένους. Η ελληνική θρησκευτικότητα λοιπόν συσσευνεί τον Παρθενώνα με την Αγία Σοφιά. Ο θεούμενος άνθρωπος και ο αδελφικός ή κοινοτικός τρόπος υπάρξεως είναι τα παραμόνιμα ιδανικά του χριστιανικού ελληνισμού
και συνάμα διάσωση της ακεραιότητας του ανθρώπου ως προσώπου και ως κοινωνίας. Ο συλλογικός άνθρωπος είναι η κοινωνία. Η εν Χριστώ αυθυπέρβαση του ελληνισμού συνδέθηκε με την μετάβαση από την φιλετική στην υπερφιλετική συνείδηση. Χωρίς να καταργηθούν η συνείδηση της κοινής καταγωγής και η φιλοπατρία, ιεραρχούνται στην εν Χριστώ υπερεθνική και υπερφιλετική αδελφοσύνη και το αίμα ιεραρχείται στο πνεύμα με την ισοκράτεια αλλά και χριστιανική σημασία του όρου. Επομένως ο όρος Έλλην, κυρίως ο όρος Γρεκός, όπως μας ονόμαζαν στη Δύση, όλα δικά μας είναι, δεν χαρίζουμε κανένα όνομά μας. Ο όρος αυτός χαρακτηρίζει όλη την Ορθοδοξία. Όλοι οι Ορθόδοξοι, και σήμερα το ομολογούν ήδη στα συνέδρια που στις Ορθόδοξες συναντήσεις, ότι είναι Έλληνες πνευματικά, χωρίς να καταργούνται οι εκ καταγωγής Έλληνες, όπως πιστεύω ότι είμαστε όλοι μας. Ο ελληνισμός καταξιώθηκε έτσι σε ιστορική σάρκα της Ορθοδοξίας και, όπως είπα, σε μια ένωση αδιέρετη μεν αλλά και ασύγχυτη. Για να γίνει όμως συνειδητό το νέο μέγεθος που προέκυψε στον κόσμο από την ένωση Ορθοδοξίας και ελληνικότητας, πρέπει να ληφθεί υπόψη ο τρόπος ενεργείας της. Η Ορθοδοξία προσφέρει και προσλαμβάνει. Προσφέρει το θείο και προσλαμβάνει το ανθρώπινο για να το λογοποιήσει, να το ενώσει με τον Λόγον του Θεού, να το αληθοποιήσει και αυθαρτοποιήσει έτσι το πρόσλημα. Ο ακατάλητος νόμος της προσληπτικής αυτής διαδικασίας είναι εδραιωμένος στο γεγονός, όπως είπα, της αρκώσεως και δεν θα το επαναλάβω. Ο ελληνισμός, καλούμενος να εγχριστωθεί, δηλαδή να ορθοδοξοποιηθεί, έπρεπε να εκκλησιοποιηθεί. Εκκλησιοποίηση, ένταξη δηλαδή στο σώμα του Χριστού ως εκκλησία, δεν συντελείται χωρίς βάπτισμα. Αυτό σημαίνει ότι έπρεπε να βαπτιστεί ο ελληνισμός, όπως και κάθε άλλο στοιχείο της ανθρωπότητος, έπρεπε να πεθάνει για την αμαρτία, ώστε να καθαρθεί και αναστηθεί εν Χριστώ σε ένα κενό τρόπο υπάρξεως, την μετάσταση από τον ενάρετο, τον ηθικό άνθρωπο, ανθρωπισμός, στον εν Χριστώ άνθρωπο, τον θεούμενο άνθρωπο, τον άνθρωπο που συγκεντρώνει μέσα του την χάριν του τριαδικού Θεού την άκτιστη και γίνεται ναός του Αγίου Πνεύματος. Πράγματι δε η ελληνική συνείδηση νεκρώθηκε και ανέστη, κάτι που ισοδυναμούσε με ένα θαύμα, γιατί χωρίς να χάσει την ελληνικότητά της άλλαξε προσανατολισμό, αποκτώντας στοιχεία τα οποία δεν είχε προηγουμένως. Αυτό φαίνεται με τον Απόστολο Παύλο, ο οποίος ρίχνει τη γέφυρα χριστιανισμού, αυθεντικού χριστιανισμού και ελληνισμού πάνω στον Άριο Πάγο των Αθηνών. Ο Παύλος δεν καταστρέφει, δεν διαστρέφει τον ελληνισμό, αλλά μεταστρέφει τον ελληνισμό από μία κατεύθυνση σε κάποια άλλη. Τους λέει μην κοιτάζετε εκεί, στους προγόνους μας. Όν αγνοούνται σας ευσεβείτε, αυτό που χωρίς να το ξέρετε τον δέχεστε, τον περιμένετε, αυτόν εγώ σας χειρίσω. Και αυτός είναι ο Ιησούς Χριστός. Το ελληνικό λοιπόν, όπως λένε οι Άγιοι Πατέρες, εκενώθη και επληρώθη, αποκτώντας μια νέα ταυτότητα, με την οποία ταυτότητα πολιτογραφήθηκε αμετάκλητα στην ιστορία. Μια αντίληψη λοιπόν που κυριαρχεί στον χώρο των αρχαιολατρών και κατ' ουσίαν εθνικιζόντων, ότι ο ελληνισμός και ο χριστιανισμός ενώθηκαν, όπως είπα, ως δύο αυθυπόστατα μεγέθη, αποκρούεται ανυποχώρητα από την πατερική συνείδηση. Ο ελληνισμός λοιπόν ολοκληρώνεται μέσα στην Εκκλησία και με τη νέα ταυτότητά του ως Ελληνορθοδοξία ή καλύτερα Ορθοδοξία. Αυτό που σημαίνει ο όρος Ελληνορθοδοξία το εκφράζει και το ενσαρκώνει ο όρος Ορθοδοξία. Γιατί δεν είναι δυνατό να υπάρξει το ένα μέγεθος χωρίς το άλλο. Όπως μιλούμε για τον Θεάνθρωπο Ιησού Χριστό χωρίς να χωρίζουμε την φυνανθρώπινη φύση από τη Θεία Φύση. Δοξάστηκε λοιπόν αυτό το νέο πλέον μέγεθος, δοξάζεται στην ιστορία ως αιωνία κατηγορία της χριστιανικής υπάρξεως. Αυτό το λέει ο πατήρ Φλωρόσκη.
την αυθεντική αυτή ένωση Ορθοδοξίας και Ελληνισμού διασώζουν εις τους αιώνες οι Άγιοι Πατέρες. Οι γνήσιοι Ορθόδοξοι Έλληνες και Έλληνες Ορθόδοξοι είναι οι Άγιοι Πατέρες, όχι μόνο εκ καταγωγής Έλληνες. Ρουμάνοι Άγιοι που ζήσαμε επανειλημμένως με τον κύριο Τσελεγγίδη στη Ρουμανία. Ρώσοι Άγιοι. Τι είναι ο Άγιος Σεραφείμ του Σαρόφ? Ανήκει σε αυτή την πορεία. Γι' αυτό ο πατήρ Φλωρόφσκι έλεγε και κάτι άλλο. Ότι αν δεν γίνουμε Έλληνες δεν μπορούμε να γίνουμε χριστιανοί. Αυτό δεν σημαίνει ότι κάποιος θα γίνει Έλληνας, θα πολιτογραφηθεί στην Ελλάδα, θα γίνει πολίτης Έλλην. Αν δεν αποκτήσει την αναζήτηση της αλήθειας, την δίψα για τον Χριστόν κάποιος, μα έτσι γίνεται Έλληνας, δεν μπορεί να δεχθεί τον Ιησούν Χριστόν, ο ζητών ευρίσκει. Στην σύζευξη ελληνισμού και χριστιανισμού οι Άγιοι Πατέρες δίνουν την προτεραιότητα στην Ορθοδοξία. Δεν θα καθίσει αυτό. Ίσως με βλέπει και φοβάται, αλλά ευτυχώς έπεσε και πριν και έτσι δεν είμαι εγώ ο δημιουργών των φόβων. Στην σύζευξη λοιπόν ελληνισμού και χριστιανισμού οι Άγιοι Πατέρες, επαναλαμβάνω, δίνουν προτεραιότητα στην Ορθοδοξία. Επιτρέψτε μου, προσπαθώ να πω πολλά πράγματα με λίγες λέξεις, αλλά ζητώ συγγνώμη, δεν πρέπει να μακρύνω τον λόγο, θα μιλήσουν και άλλοι. Αυτό όμως το λέγω, ότι την προτεραιότητα στην ένωση ελληνισμού-χριστιανισμού δίνουμε στην Ορθοδοξία. Και για να χρησιμοποιήσω ένα σύνθημα, λέμε ότι εμείς είμαστε πατερικοί με τη χάρη του Θεού και είμαστε Ορθόδοξοι Έλληνες, όχι Έλληνες Ορθόδοξοι. Όσοι σκέπτονται χρησιμοποιώντας κατά τον Ιωνα Δραγούμη τον ελληνισμό για να επιτύχουν στήριξη της οριζόντιας και ιστορικής μας διαστάσεως, έτσι έλεγε ο Δραγούμης, λέει ο ελληνισμός τύλιξε στο σακούλι του και τον χριστιανισμό για να επιτύχει το σκοπό του μέσα στην ιστορία. Αυτοί είναι οι Έλληνες Ορθόδοξοι, που ουσιαστικά ούτε Έλληνες είναι, διότι δεν έχουν σχέση με τον Άγιο Διονύσιο τον Αρεοπαγίτη, ούτε Ορθόδοξοι είναι, διότι δίνουν προτεραιότητα σε έναν ελληνισμό δικής τους κατασκευής. Οπότε λοιπόν εκείνο που είναι οι Άγιοι Πατέρες είναι Ορθόδοξοι Έλληνες. Ο Άγιος Κοσμάς ο Αιτωλός, το λέω στα παιδιά, έλεγε ποιος θα αρνηθεί την ελληνικότητά του, ποιος θα τον πει προδότη. Ο Άγιος Κοσμάς ο Αιτωλός έλεγε η πατρίδα μου, η ψεύτικη, η γήινη και ματαία είναι από τα μέρη του Αγίου Άρτης, από το απόκουρον της Ευρυτανίας, διότι η αιωνία πατρίδα μου εν ουρανής υπάρχει. Αυτή είναι η Ορθοδοξία, επίγειος και ουράνια πραγματικότης. Ο ελληνισμός δοξάζεται μέσα στην Ορθοδοξία, αλλά δεν υποκαθιστά την Ορθοδοξία, ούτε χρησιμοποιεί την Ορθοδοξία ως όργανο του. Βάση περιπτώσει, η Ορθοδοξία λοιπόν για των Αγίων Πατέρων προσέλαβε τον ελληνισμό χωρίς να υποδουλωθεί στο πρόσλημα. Έξω από την Ορθοδοξία έμεινε ο παγανιστικός, ο νόθος ελληνισμός ως πτώση και αμαρτία. Η ζήτηση όμως της επιστημονικής αλήθειας, η παιδεία, η αγάπη προς το ωραίο, η φιλοκαλία, η πολιτική, αριστοτελικά νοουμένη, ως διευθέτηση του κοινωνικού χώρου, της πόλεως δηλαδή, δεν απορρίφθηκαν ποτέ από την Ορθοδοξία, από τους Αγίους μας, παρά μόνο στις περιπτώσεις εκείνες που αναιρείται η ισορροπία και παραμένουν αυτόνομες και απολυτοποιημένες επιδιώξεις. Έτσι κατανοείται το άνοιγμα της Ορθοδοξίας στον κόσμο και στις πραγματώσεις του ελληνικού πνεύματος. Επιτρέψτε μου να το υπογραμμίσω με δύο λόγια ακόμη. Η ποίηση του Αγίου Γρηγορίου του Θεολόγου, ένας από τους μεγαλύτερους ποιητές στην ιστορία, να πω και τον Ρωμανό τον Μελωδό, τον Νέο Πίνδαρο, η ποίηση λοιπόν των Αγίων, η ιατρική και η φυσιογνωσία ως γνώσης της φύσεως του Μεγάλου Βασιλείου, οι ιστορικογραμματολογικές και φιλολογικοκριτικές επιδόσεις του Μεγάλου Φωτίου και του Ευσταθείου Θεσσαλονίκης. Ποιος μπορεί να κάνει Όμηρο, να σπουδάσει Όμηρο ή να εργαστεί χωρίς να έχει τις παρεμβολές της στον Όμηρο του Αγίου Ευσταθείου Θεσσαλονίκης. Οι μουσικές επιτεύξεις του Αγίου Ιωάννου του Δαμασκηνού, οι επιστημονικές αναζητήσεις του Ευγενίου Βουλγάρεως και του Νικηφόρου Θεοτόκη έμπασαν τις νέες επιστήμες στην παράδοσή μας, ή οι σκανδαλιστικές για πολλούς
ενασχολήσεις μοναχών, ανδρών και γυναικών, με την αντιγραφή αρχαίων έργων. Και μάλιστα έργων όπως είναι ο Αριστοφάνης. Πώς θα γνωρίζαμε τον Αριστοφάνη αν κάποιοι καλόγεροι και καλόγριες δεν αντέγραφαν και τον Αριστοφάνη? Δεν ήταν ο εσχρός Αριστοφάνης, αλλά ήταν τεκμήριο, ήταν μαρτυρία της ελληνικής παραδόσεως, η οποία ζήτησε Χριστόν. Και αν δει κανείς όχι το χιούμορ, αν προχωρήσει στην ουσία των πραγμάτων, θα βρει αυτή τη ζήτηση και στις αθυροστομίες εντός εισαγωγικών, όπως τις κατανοούν κάποιοι του Αριστοφάνους. Τον κανόνα στις πατερικές επιλογές έχει διατυπώσει, είναι γνωστό σε όλους, ο Μέγας Βασίλειος. Λέγει προς εταίρου βίου Παρασκευήν άπαντα πράττομεν. Αυτός ο έτερος βίος, για τον οποίο κάνουμε τα πάντα στη ζωή μας, είτε αισθίεται, είτε πίνεται, είτε τι ποιείται, εις δόξαν Θεού ποιείται, αυτός ο έτερος βίος δεν είναι μια μεταθανάτια κατάσταση, αλλά αρχίζει μέσα σε αυτόν τον κόσμο. Είναι η ζήτηση και η ένταξη του χριστιανού, του Ορθοδόξου, σε έναν νέο τρόπο ζωής, όπως μας τον παρέδωσε ο Κύριος ημών Ιησούς Χριστός στην Παλαιά και στην Καινή Διαθήκη, και εν συνεχεία οι Απόστολοι και οι πατέρες και μητέρες όλων των αιώνων. Αυτή την ισορροπία μας έδωσε εκκλησιαστικά το συνοδικό της Ορθοδοξίας το 843. Το μεταφράζω για να τελειώσω, ότι εκείνοι που ασχολούνται με τα ελληνικά μαθήματα, όχι για παίδευση μόνον, επιβάλλεται η σπουδή και οι γνώσεις των φιλοσοφικών, των επιστημονικών και οποιονδήποτε άλλων συστημάτων του κόσμου, θα έλεγα και των πολιτικο-κοινωνικών συστημάτων του κόσμου. Αυτή είναι η παίδευση. Για να κάνουμε κήρυγμα, έλεγε ο Μακαρίτης ο Παπαπέτρου, ο καθηγητής της δογματικής, έφυγε γρήγορα, μας έλεγε ότι η πεποίθησή του είναι ότι για να κάνει κανείς κήρυγμα πρέπει να διαβάσει πρώτα εφημερίδες και μετά θα πάει στις πηγές της πίστεως. Να δει σε ποιο κόσμο μιλεί, ποια είναι η κατάσταση του κόσμου. Επομένως λοιπόν, άλλο παίδευση και άλλο να δέχεται τις μάταιες απόψεις των επιστημόνων αυτών και να τις ακολουθεί και να τις πιστεύει ότι είναι αληθής, τότε αυτός είναι εκτός εκκλησίας. Αυτό σημαίνει το ανάθεμα, δεν είναι κατάρα. Είναι ορισμός ότι ένας άνθρωπος που δέχεται την επιστήμη ως σωτηρία του, οποιαδήποτε περιοχή της επιστήμης, και πιστεύει ότι η σωτηρία θα έρθει από την επιστήμη, είναι εκτός εκκλησίας. Προσδοκόμεν Ανάσταση νεκρών και ζωή του μέλλοντος αιώνος, και σε αυτή την προσδοκία, σε αυτό το πλαίσιο εντάσσουμε όλη τη ζωή μας, εαυτούς και αλλήλους, και πάσαν την ζωή ημών Χριστό το Θεό παραθόμεθα. Έτσι δόθηκε λοιπόν η τελική στο πρόβλημα λύση. Ο ελληνισμός ως παιδεία και διανόηση δεν απορρίφθηκε. Αποκρούεται μόνον η εκφιλοσόφηση της πίστεως, αυτό που έκανε ο Βαρλαάμ στην εποχή του Αγίου Γρηγορίου του Παλαμά. Η απολυτοποίηση της ανθρώπινης γνώσης, η τάση της φιλοσοφικής δήθεν κατοχυρώσεως της πίστεως με τις διανοητικές δυνάμεις του ανθρώπου, και διακηρύσσεται από τους Αγίους μας η αδυναμία της ανθρωπίνης γνώσεως να οδηγήσει στη θεογνωσία. Η υπεροχική λοιπόν κατάνθρωπον παρουσία του ελληνισμού στην ζωή της Εκκλησίας τεκμηριώνεται με τη θέση της ελληνικής γλώσσας στην χριστιανική βίβλο, στην λατρεία και την συνοδική και πατερική γραμματεία. Η ελληνική γλώσσα είναι ο λόγος για τον οποίο η Ορθόδοξη Εκκλησία σύνολη, ολόκληρη, ονομάζεται ελληνική, και αυτό δηλώνουν οι όροι, όπως είπα, γρεκική εκκλησία και τα συναφή στις ξένες γλώσσες. Έτσι διαμορφώθηκε λοιπόν η ελληνορθόδοξη πραγματικότητα ως θεανθρώπινη ένωση ελληνικότητας και ορθοδοξίας, δηλαδή Χριστού, της αναντικατάστατης κεφαλής της Εκκλησίας και σύμπαντος του γένους μας. Κύριο στοιχείο της ορθόδοξης, εθνικής και υπερεθνικής συνειδήσεως είναι η ζήτηση της άκτης της Θείας Χάρης. Ο Ορθόδοξος Έλληνας, ο Ρωμιός, αυτό σημαίνει Ρωμιός, πολίτης της Νέας Ρώμης, Ορθόδοξος, ούτε μασόνοι ούτε μαρξιστές είναι Ρωμιοί, και καλά κάνουν που απορρίπτουν τον όρο. Ρωμιός είναι ο πολίτης της Νέας Ρώμης. Πολλά έχω λέγει, αλλού δυνάμεθα βαστάζει άρτην. Όταν έλεγε ο Σπηλιάδης, αγαπητοί συνάδελφοι, ότι ο πρωθυπουργός του Καποδίστρια κατά κάποιο τρόπο, τι έλεγε ο Σπηλιάδης, Νικόλαος Σπηλιάδης, έχουν δημοσιευθεί από τον Παναγιώτη τον Χριστόπουλο, ότι ο Καποδίστριας ήθελε να ιδρύσει
νεορωμαϊκή αυτοκρατορία. Και δεν το καταλαβαίνουν. Όπως και σήμερα δεν το καταλαβαίνουν κάποιοι που δεν ξέρουν τους όρους, δεν ξέρουν τη γλώσσα, την θεολογική που είναι γλώσσα του γένους. Τι ήθελε? Να αναστήσει τη Νέα Ρώμη. Ποια είναι η Νέα Ρώμη? Η αυτοκρατορία. Και ο αγώνας του 21 ξεκινάει μέχρι τον Υψηλάντη, τα γράφει ο Κωνσταντίνος Τριανταφυλόπουλος, Μακαρίτης, καθηγητής του Παντίου. Ξεκινάει ο αγώνας του 21 ως ρωμαίικος αγώνας. Γι' αυτό ξεκίνησε από τον Προύθο και όχι επειδή ήθελε να κάνει αντιπερισπασμό εις τους Τούρκους. Το κέντρο ήταν η πόλη, the hinge λένε τα αγγλικά κείμενα, τη σύγχρονα, ήταν η Στρόφιγγα, το κεντρικό σημείο όπου κατευθύνεται όλος ο αγώνας. Και μετά τον Υψηλάντη έχουμε τους στενούς εθνικούς αγώνες. Ευλογημένοι και αυτοί. Αλλά δεν είναι ολοκληρωμένο έτσι το 21. Επιτρέψτε μου να πω, έχω γράψει μια μελέτη, το ανολοκλήρωτο 21. Οπότε λοιπόν ας τελειώσω. Ο Ορθόδοξος Έλληνας ζει με την αίσθηση της παρουσίας του ακτίστου στη ζωή του. Αυτό σημαίνει προσδοκία του θαύματος. Τι είναι το θαύμα? Βεβαίωση της παρουσίας του ακτίστου τριαδικού Θεού μέσα στην ιστορία. Γι' αυτό και εμείς σε κάθε δύσκολη κατάσταση και τώρα ακόμη λέμε να έρθει ένα θαύμα. Είναι τόσο όμως το χάος το οποίο έχουμε έλθει που και το θαύμα σήμερα, αν δεν είναι αδύνατο, είναι πολύ δύσκολο. Αυτός είναι λοιπόν ο ελληνορθόδοξος πολιτισμός μας. Η εκκλησιαστική ιστορία της Ελλάδος αποτελεί μια πλευρά της ιστορίας του πολιτισμού στη χώρα μας. Όλα τα πολιτισμικά αγαθά μας εξελίχθηκαν υπό την επίδραση του χριστιανισμού ως Ορθοδοξίας. Εξάλλου η Εκκλησία χρησιμοποίησε και στην περίπτωση της Ελλάδος τις πολιτιστικές εκφράσεις της τέχνης για να εκχριστιανίσει το λαϊκό βίο. Με αυτή την έννοια ελληνισμός και χριστιανισμός στην ένωσή τους, αδιαίρετοι αλλά και ασύγχυτοι, αποτελούν ένα ενιαίο μέγεθος, αιώνιο και ακατάλητο μέσα στην ιστορία. Ευχαριστώ για την αγάπη σας.